Μιλήσουμε μαζί της μέσω του διαδικτύου. Καλησπέρα, κυρία Παναρίτη, και ευχαριστούμε για αυτή τη συνομιλία που θα έχουμε. Καλησπέρα σας. Εσείς ήρθατε από το εξωτερικό στην Ελλάδα, είστε βουλευτής επικρατείας του κόμματος που κυβερνάει. Προφανώς ήρθατε στη χώρα με κάποια όνειρα και ιδέες για το πώς θα μπορέσετε να εφαρμόσετε μια άλλου, φαντάζομαι, είδους πολιτική. Πόσο σας δικαίωσαν και πόσο σας απογοήτευσαν οι εξέλιξεις? Κύριε Σαββίδη, δεν είναι η πρώτη φορά που εργάζομαι σε χώρες με οικονομική κρίση. Και θα ήθελα να σας πω ότι τελικά ερχόμενοι εδώ, το μεγάλο ενδιαφέρον ήταν ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε μια αναγέννηση στη χώρα. Το Πρωθυπουργός, όταν με κάλεσε, ένας από τους λόγους που τελικά δέχτηκα να έρθω ήταν γιατί μου είπε πολύ ακριβέστατα ότι ήθελε να φτιάξει μια καινούρια κυβερνητική πολιτική και ένα καινούριο κράτος. Δυστυχώς βέβαια υπάρχουν, παρακολουθούσα και τι έλεγε ο κύριος Ράμφος πριν, υπάρχουν, ξέρετε, πολύ μεγάλες αδράνειες. Εδώ και 30 χρόνια λειτουργούμε με πάρα πολύ μεγάλες αδράνειες. Και αναρωτιέμαι εάν είμαστε συνειδητοποιημένοι όλοι μας για το, τέλος πάντων, πόσο δύσκολο είναι η κρίση, πόσο μεγάλη είναι αυτή η κρίση, αν όλοι μας έχουμε συνειδητοποιήσει αυτό το πράγμα, και όχι μόνο αν το έχουμε συνειδητοποιήσει οι απλοί άνθρωποι στον δρόμο, αλλά πολλές φορές αν το έχουμε συνειδητοποιήσει και εμείς πολιτικοί. Επιτρέψτε μου να πω ότι θεωρώ, και το είχα πει μια φορά σε μια συνέντευξή μου το Φεβρουάριο του 2010 ή το Γενάρη του 2010 νομίζω, όταν είχα πρωτοέλθει, όταν με ρωτήσανε τι γνώμη έχω και πώς βλέπω τους πολιτικούς, πάρα πολλούς από αυτούς θεωρώ ότι ζούσαν, δεν ξέρω αν ζουν ακόμα, σε ένα είδος θερμοκηπίου. Και τώρα μπορώ να εξηγήσω ότι όλο αυτό το θερμοκήπιο δεν είναι τίποτα άλλο από ένα σύστημα, ένα πολιτικό σύστημα, το οποίο επιβιώνει, αν θέλετε, στον 19ο αιώνα. Αλλά εμείς πρέπει να αποδώσουμε πολιτικές και να αντιμετωπίσουμε μια κοινωνία του 21ου. Και εκεί, αν θέλετε, υπάρχουν όλες οι τριβές. Δηλαδή, υπάρχει ένας πρωθυπουργός, ο κ. Παπανδρέου, ο οποίος είναι αρκετά οραματικός, έχει ένα πολύ σημαντικό και έτσι, το ξέρω ότι αυτή τη στιγμή είναι δύσκολο να το πούμε αυτό, αλλά είναι αλήθεια. Ο άνθρωπος έχει ένα όραμα που είναι πολύ έτσι καθαρό, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλά βαρύδια. Δηλαδή, δεν είναι αρκετό να έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος τρέχει, ας πούμε, πολύ μπροστά. Πρέπει να έχεις και ένα σύστημα από πίσω το οποίο να μπορεί να βοηθάει. Πρέπει να έχεις μια διοίκηση, δημόσια διοίκηση, η οποία μπορεί να ανταποκρίνεται. Τώρα, πρέπει να έχεις και μια κοινωνία η οποία να μπορεί να ανταποκρίνεται. Όλα αυτά τα μέτωπα να τα ανταπεξέλθει, να τα αντιμετωπίσει καλύτερα. Μία μονοκομματική κυβέρνηση δεν είναι πολύ εύκολο και κυρίως, και θα τολμήσω να το πω, κυρίως μία κυβέρνηση της οποίας το κόμμα αυτό, δηλαδή το ΠΑΣΟΚ, προϋπήρχε και είχε κυβερνήσει. Δηλαδή και εμείς ως ΠΑΣΟΚ είχαμε κάνει πάρα πολλά λάθη τα 30 χρόνια, 35 χρόνια της μεταπολίτευσης. Λοιπόν, αυτά όλα συσσωρευτήκανε. Ο κόμπος έφτασε στο χτένι, όπως είπε και ο Γάλλος παρουσιαστής που είχατε καλέσει πριν, ίσως θα έπρεπε να δοθούν και κάποιες πολιτικές ευθύνες στους προηγούμενους, αλλά αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει χρόνος για να δώσουμε πολιτικές ευθύνες. Και δεν υπάρχει το σύστημα, αν μου επιτρέπετε να το πω. Δηλαδή, ποιος θα δώσει πολιτικές ευθύνες? Τα πάντα είναι λιγάκι σε κατάσταση ετοιμόρροπα. Δηλαδή, πρέπει να περάσουν νόμοι, πρέπει να υπάρχει αυτή η συνειδητοποίηση από όλους τους πολιτικούς, δεν πρέπει να παίζουν βουνιές ο ένας με τον άλλον, δεν πρέπει να έχουμε εσωτερικούς κομματικές διαφορετικές ομάδες. Όχι μόνο μέσα στο ΠΑΣΟΚ, και μέσα στην Νέα Δημοκρατία, και φανταστείτε και μέσα στα μικρά κόμματα. Αυτό το πολιτικό σύστημα, έτσι όπως το έχετε εισπράξει, ποια είναι η εκτίμησή σας? Θα επιβιώσει
ή θα αποδομηθεί προς όφελος κάποιου καινούριου που μπορεί να αποβεί αναγεννητικό για τη χώρα? Έχει ανάγκη η χώρα να θάψει αυτό το παλιό πολιτικό σύστημα? Ακούστε να σας πω. Τα πράγματα δεν γίνονται επειδή κάποιος συζητάει με εσείς και εγώ σήμερα και λέμε έχει ανάγκη να γίνει και γι' αυτό δεικτικά, ας πούμε, δείχνουμε το δάχτυλο και έγινε. Και ούτε γίνεται με αφορισμούς και ούτε γίνεται επειδή διαδιαταγής, ας πούμε, ξαφνικά αλλάζει κάτι. Μην ξεχνάτε ότι τα πολιτικά συστήματα και τα συστήματα εν γέννη δεν είναι τίποτα άλλο από δυναμικές αντικατοπτρίσεις κοινωνιών. Η διαφορά είναι ότι όταν αυτά τα συστήματα για να λειτουργήσουν στηρίζονται σε γραφειοκρατικούς κανονισμούς, που βέβαια τους διέπονται από πάρα πολλούς ανθρώπους, εντάξει, οι δημόσιοι υπάλληλοι που μένουν μέσα ή που δουλεύουν μέσα ή όλοι οι άλλοι άνθρωποι που δουλεύουν υπάλληλοι σε αυτού, δεν είναι εύκολα αυτά τα συστήματα να αλλάξουν με την ίδια δυναμική που αλλάζει η κοινωνία. Θα σας απαντήσω λέγοντάς σας ότι μέχρι στιγμής έχω δουλέψει σε πάνω από 30 χώρες ως οικονομολόγος και στην Παγκόσμια Τράπεζα και ανεξάρτητη, με πάρα πολλές από αυτές σε υπερβολικά μεγάλη οικονομική κρίση. Πολύ σπάνια έχω δει να φεύγει η χώρα από την κρίση από το ίδιο το κόμμα, από δηλαδή ένα κόμμα που προϋπήρχε πριν αυτή. Μάλιστα. Εδώ προσπαθούσαμε να κάνουμε κάτι πραγματικά ηρωικό, αν θέλετε, γιατί υπήρχαν και μέτωπα εσωτερικά. Και από αυτά που μας λέτε φαίνεται ότι αυτό για το οποίο ξεκινήσατε δεν μπορέσατε να το κάνετε, έτσι. Όχι εσείς, γενικά. Θα σας εξηγήσω κάτι όμως για να είμαστε δίκαιοι. Και θα ξεκινήσω με δημοκρατικά κράτη και ίσως δούμε και σε άλλα κράτη που δεν ήταν δημοκρατικά. Όταν η Mrs. Thatcher, η κυρία Thatcher, το 1979 ξεκίνησε τη μεγάλη μεταρρύθμιση του οικονομικού συστήματος και του δημόσιου τομέα στο Ηνωμένο Βασίλειο, ξέρετε ότι την πήρε 17 χρόνια για να το τελειώσει και ακόμα βέβαια υπάρχουν κομμάτια που συνεχίζονται. 17 ολόκληρα χρόνια. Η Χιλή, η οποία δεν είναι δημοκρατικό καθεστώς, τουλάχιστον τη δεκαετία του 70, τέλη δεκαετία 70, αρχές δεκαετία 80, που ξεκίνησαν αυτές τις μεταρρυθμίσεις, τους πήρε 14 χρόνια. Η Αυστραλία τους έχει πάρει 21 χρόνια. Δηλαδή το να λέμε εμείς είναι λίγο αστείο και δηλώνει ότι έχουμε και... είναι λίγο μια ακαδημαϊκή τεμπελιά, αν θέλετε. Να λέμε ότι τα 16-17 μήνες που ξεκίνησε το πρόγραμμα με την Τρόικα, θα μπορούσαμε να είχαμε κάποια αυτά αποτελέσματα. Αυτά αποτελέσματα. Προσέχτε όμως. Εγώ αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής. Εάν δεν υπάρχει συνειδητοποίηση στην κοινωνία και στο πολιτικό σύστημα, 117 χρόνια θα περάσουν και πάλι δεν θα έχουμε αυτές τις αλλαγές. Και ένα τελευταίο σχόλιο, κυρία Παναρίτη, επειδή νομίζω έχει αγανακτήσει η κοινωνία μας βλέποντας την αδυναμία να σχηματίσουν μια κυβέρνηση, ναι, την οποία θα υποστηρίζουν τα δύο μεγάλα κόμματα. Έτσι ξεκίνησε. Θα ήθελα ένα σχόλιο σας για αυτή την αδυναμία, διότι ουσιαστικά η χώρα είναι ακυβέρνητη. Ναι, είναι πάρα πολύ σοφή ερώτηση και δυστυχώς επειδή έχει δημιουργηθεί ένας μεγάλος ντόρος και δικαιολογημένα. Νομίζω είναι σημαντικό να το συζητήσουμε λίγο. Νομίζω ότι είναι πολύ καθαρό το γεγονός ότι προσπαθούμε και ως κοινωνία και ως πολιτικό σύστημα να περάσουμε από τον 19ο στον 21ο αιώνα σε 5 μέρες, αν θέλετε. Ένα Σαββατοκύριακο όσο ήταν η αρχική διαδρομή που είχε χαράξει ο κύριος Παπανδρέου. Αλλά τελικά δεν καταφέρνουμε να το κάνουμε. Και αυτό δεν καταφέρνεται να γίνει γιατί το ελληνικό πολιτικό σύστημα της τελευταίας 30 πενταετίας είναι λίγο σαν τους βαμπύρους, ξέρετε. Εργάζεται και ζει από συνεχείς εκλογές. Δηλαδή, εάν δεν έχουμε εκλογές, αν δεν έχουμε καμπάνια εκλογική, προεκλογική, σαν να κάτι να του λείπει. Και παράξενα, ακόμα και η κοινωνία ζητάει εκλογές, ακόμα και από τον πρώτο χρόνο, δεύτερο χρόνο, όταν βλέπουν πράγματα δύσκολα να μην γίνονται. Και αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι έχουμε ένα πολιτικό σύστημα, το οποίο τελικά δεν έχει βγει για να κάνει δουλειά.
Δηλαδή κανένα από αυτά τα κόμματα δεν βγαίνει για να κάνει δουλειά. Βγαίνει με προεκλογικές υποσχέσεις κάθε 2-3 χρόνια, το πολύ 3 χρόνια, και στον τρίτο χρόνο αρχίζουν και σκέφτονται πότε θα κάνουν, ή στο δεύτερο μάλλον, προς τον τρίτο, πότε θα κάνουν εκλογές. Όπου θα πούνε πάλι στο λαό, δεν προλάβαμε. Και ξέρετε, δεν προλάβαμε γιατί ο κακός αυτός αντίπαλός μας, η αντιπολίτευση, όποια και αν είναι αυτή, δεν μας βοηθούσε. Εν τω μεταξύ είναι λες και είναι σε συνεννόηση το ένα με το άλλο, γιατί πάντα γίνεται το ίδιο πράγμα. Και παρόλο που μπορούμε να έχουμε, φανταστείτε, περιμένετε να δείτε, ας πούμε, θυμηθείτε ότι είχαμε και μια εποχή με συνεχή Πασόκ, αλλά και μέσα εκεί υπήρχαν τριβές εσωτερικές. Άρα τώρα, γιατί είναι ακυβέρνητη, αν θέλετε, μέσα σε παρένθεση να πούμε γιατί είναι ακυβέρνητη, ακριβώς νομίζω επειδή ένα πολύ μεγάλο κομμάτι και στα δύο κόμματα θέλει να συντηρήσει αυτό το παλιό κομμάτι του πολιτικού συστήματος και ένα άλλο κομμάτι θέλει να το αφήσει στο παρελθόν, γιατί έχουμε πράγματα να κάνουμε. Έχουμε να δώσουμε στον Έλληνα όχι μόνο πόνο επιτέλους, να του δώσουμε σήμερα και αύριο. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πανάρτη, για τη συνομιλία που είχαμε. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό